Ήρθε η ώρα να κάψουμε τα μαλλιά μας. Λένε ότι άμα ψάξεις το TikTok My Celebrity Look-alike, πρέπει να κάνεις τα μαλλιά σου όπως αυτόν. Εμένα μου βγήκε ο Τσίκο. Τι πιο φυσιολογικό, έτσι. Αφού κι εγώ καμιά φορά μας μπερδεύω, ρε παιδί μου. Ο Τσίκο γενικά δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο μαλλί, δηλαδή ένα συγκεκριμένο hairstyle το οποίο είναι ξεκάθαρο. Εγώ αυτό που πιστεύω το χαρακτηρίζει λίγο πιο πολύ είναι αυτό εδώ, το πιο sidebar και τέτοια. Ήρθε η ώρα να κάψουμε τα μαλλιά μας. Λοιπόν, ξεκινάω με το να τα φέρω ψηλό όλα μπροστά λίγο. Λοιπόν, επειδή τα μαλλιά αυτά θα τα σηκώσουμε προς τα πάνω, στην ουσία από όπου το μπουκλώσουμε, όταν πάει πάνω το μαλλί, θα πάει από την ανάποδη. Και θα το μπουκλώσω προς τα εδώ, ώστε όταν το ανεβάσω να έχει αυτή την κλίση. Και αφού πλέον είμαι σε αυτή την εξευτελιστική κατάσταση, θα πάρω αυτήν εδώ την πάστα, θα πάρω μια ποσότητα και θα ξεκινήσω να πηγαίνω πλάγια. Η μεριά επίσης την μπουκλώσα ανάποδα. Χριστέ μου, πώς είμαι έτσι. Πίσω λίγο, θα του ρίξω και λίγο νεράκι για να μαλακώσει λίγο. Ναι, πολύ καλύτερα. Λοιπόν, οκ. Πριν κάτι μήνες έτσι θα είχα στην ουσία. Κάπως slickback. Πώς νιώθουμε. Δεν μου αρέσει. Ίσως άμα άφηνα και κάνα τέτοιο. Ας το κοράκι μου, δεν σώζεσαι. Εντάξει, δεν είναι και απέσιο. Να, ίσως άφηνα αυτό, ας πούμε. Δηλαδή, εμένα όλο το πίσω δεν μου πάει, θεωρώ. Νομίζω είναι ωραίο. Οκ. Αυτά. Τσίκο. Αυτά, γεια.